Καλώς ήρθατε στην υπηρεσία κλεισίματος πρωινών και απογευματινών ραντεβού ίασης των δημοσίων νοσοκομείων. Οποιαδήποτε στιγμή χρειαστεί, μπορείτε να πείτε «Θέλω βοήθεια». Σας ενημερώνουμε ότι το περιεχόμενο της συνομιλίας καταχωρείται. Αν θέλετε να αλλάξετε, να μεταθέσετε ή να επιβεβαιώσετε κάποιο παλιό σας ραντεβού, πείτε «Τροποποίηση». Ενώ αν θέλετε να κλείσετε κάποιο νέο ραντεβού, πείτε «Νέο ραντεβού». Νέο ραντεβού. Πείτε πρωινά ραντεβού αν ενδιαφέρεστε για πρωινά ραντεβού ή πείτε απογευματινά ραντεβού αν ενδιαφέρεστε για απογευματινά ραντεβού με χρέωση. Πρωινά ραντεβού. Πείτε το όνομα του νοσοκομείου που σας ενδιαφέρει. Γεώργιος Γεννηματάς, Γενικό Κρατικό. Το νοσοκομείο Γεώργιος Γεννηματάς, σωστά. Πείτε μου ναι ή όχι. Ναι. Πείτε το όνομα της κλινικής ή του ιατρείου που σας ενδιαφέρει. Για παράδειγμα, για την ουρολογική κλινική μπορείτε να πείτε ουρολογική κλινική. Για την οφθαλμολογική κλινική πείτε οφθαλμολογική κλινική. Για την καρδιολογική κλινική πείτε καρδιολογική κλινική. Αν ενδιαφέρεστε για κάποια άλλη κλινική, πείτε απλά το όνομα της κλινικής. Ορειλά. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού στο οτορινολαριγκολογικό, σωστά. Πείτε μου ναι ή όχι. Ναι. Πρόκειται για επανεξέταση ή πρώτη εξέταση. Πρώτη εξέταση. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού για πρώτη εξέταση στο οτορινολαριγκολογικό του Γενικού Νοσοκομείου Αθηνών Γεώργιος Γεννηματάς. Σωστά. Πείτε μου ναι ή όχι. Σωστά. Το πρώτο διαθέσιμο ραντεβού στη συγκεκριμένη κλινική είναι την 3η 14 Ιουνίου στις 12:30 το μεσημέρι. Να το κλείσω. Απαντήστε μου με ένα ναι ή ένα όχι. Ναι. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού την 3η 14 Ιουνίου στις 12:30 το μεσημέρι. Σωστά. Πείτε μου ναι ή όχι. Σωστά. Για να καταχωρηθεί το ραντεβού σας πρέπει να μου δώσετε τα στοιχεία του ασθενή. Θα πρέπει να σας ενημερώσω ότι σε περίπτωση που τα στοιχεία αυτά είναι ασαφή ή ελλειπή, υπάρχει πιθανότητα να μην ισχύει το ραντεβού σας. Πείτε το μικρό όνομα του ασθενή. Σουζάννα. Πείτε το επώνυμο του ασθενή. Μπάουερ. Πείτε το πατρόνυμο του ασθενή. Έρικ. Πείτε το έτος γέννησης του ασθενή. 1968. Πείτε μου ένα τηλέφωνο επικοινωνίας. 8152-218. Παρακαλώ περιμένετε. Επαναλαμβάνω τα στοιχεία του ασθενή. Όνομα. Σουζάννα. Πατρόνυμο. Έρικ. Επώνυμο. Μπάουερ. Έτος γέννησης. 1968. Και τηλέφωνο. 8152-218. Είναι σωστά τα στοιχεία που ακούσατε. Ναι. Το ραντεβού σας καταχωρήθηκε. Θέλετε να βγείτε από την υπηρεσία. Ναι.